TV, καλωσορίσατε σε ένα ακόμη παιχνίδι για την τρίτη φάση του Κυπέλλου Ελλάδος, για τη φάση των 32 του Κυπέλλου Ελλάδος. Βρισκόμαστε στο γήπεδο των περιβολίων, όπου θα παρακολουθήσετε την αναμέτρηση του Πλατανιά με την Αναγέννηση Καρδίτσας. Μια ομάδα της Super League αντιμετωπίζει μια ομάδα της Football League 2. Υπενθυμίζουμε, αφού δούμε πρώτα τις εδεκάδες, θα μιλήσουμε αργότερα για τις λεπτομέρειες. Ο Βιτάλη Ζάλοντουκ είναι κάτω από τα goal post για τον Πλατανιά, με τους Ντοέ και Δημήτρη στο κέντρο της άμυνας. Δεξιά ο Παλιγιώρος, αριστερά ο Κουρτεσιώτης, Δέντσα, Σαρότσα και Μιρτσέτα στο κέντρο. Μαρτσάκης, Μαραγκουδάκης στηρίζουν τον Ασλίδη που βρίσκεται στην κορυφή σε ένα 4-3-3 για τους κριτικούς. 4-4-1-1 για την Αναγέννηση Καρδίτσας, με τον Παπαδόπουλο κάτω από τα goal post, Πάτρας και Γκόλιας. Ο Γκουγκούδης δεξιά, ο Τζάνης αριστερά. Στο κέντρο Εφαντής δεξιά, ο Χατζηρίζος αριστερά, Κρανιώτης και Ρόβας. Η μέση, ο Μπουντούρης στηρίζει την επίθεση τον Αθανασιάδη. Είδαμε και τον διαιτητή της αναμέτρησης, τον Άγγελο Ευαγγέλου του Συνδέσμου Αθηνών, όπως και οι βοηθοί του είναι Αθηναίοι, του Μπακάρης και Χαρίτος. Τέταρτος διαιτητής είναι ο Γιώργος Φουκάκης του Συνδέσμου Ηρακλείου. Στους πάγκους των δύο ομάδων έχουν μείνει για τους γηπεδούχους η Λαζαρίδης, Τζάνης, το οποίο θα εκτελέσει ο Χατζηρίζος. Εκτελέσει του Χατζηρίζου, απευθείας στα χέρια του Ζόλοντουκ. Υπάρχει παίκτης της Καρδίτσας. Στα 35 του. Ο Χατζηρίζος θα εκτελέσει το κόρνερ για τους κιτρινόμαυρους. Κεφαλιά. Το δώσει απόκουσα από τον Ζέλουντουκ. Η κεφαλιά ήταν από τον Αθανασιάδη. Επιμένει Καρδίτσο, ο Αθανασιάδης θα βρεθεί και πάλι στο έδαφος. Ο Ζέλουντουκ θα βγει για να μπλοκάρει την μπάλα. Χατζηρίζος εκτελεί, θα μπλοκάρει με την έξοδό του ο Ζέλουντουκ. Παύλο, δεν ξέρω αν θέλεις να συνεχίσεις. Εδώ βλέπουμε ένα ακόμη πέσιμο στην περιοχή του Πλατανιά. Βλέπουμε τον δύο και οι δύο έχουν βρει στόχο. Ξέντα από τον Κρανιώτη, απευθείας στα χέρια. Κρανιώτης γεμίζει για τον Μπουντούρη και αυτός με τη μία προσπαθεί να βρει τον Αθανασιάδη. Καλύπτει ωραία με το σώμα το Δημήτρης. Μπλοκάρει. Ο Ζέλοντοκ θα μπλοκάρει με την εξοδό του. Ο Νταντάμις, ο οποίος, αν δεν κάνω λάθος, Παύλο, ξεκίνησε από τον Παναθηναϊκό την κάρτα. Μιας έρχεται από αυτό το νικηφόρο αποτέλεσμα κοντά στο Παναθηναϊκό, η ομάδα του Αναστασιάδη έχει αυτή τη στιγμή ένα πρόγραμμα στο οποίο μπορεί να ποντάρει σε βαθμούς παραμονής στην κατηγορία. Υποδέχεται τον πρωταθλητή Ολυμπιακό, που έχει πολύ κόσμο φιλικά προσκύμενο στο πλευρό του, και νομίζω ότι περισσότεροι, Νίκο Καβαλά, είναι κριτικοί φίλοι του Ολυμπιακού. Έτσι. Καλησπέρα κιόλας. Καλησπέρα, Γιώργο, φίλες και φίλοι συνδρομητές. Είναι γνωστό, Γιώργο, ότι στο νομό Χανίων είναι πολύ έντονο το ερυθρόλευκο στοιχείο. Είναι πολλοί φίλοι του Ολυμπιακού εδώ, ναι, και σήμερα στο γήπεδο. Επισήμως έχουν διατεθεί στους φίλους του Ολυμπιακού κάτι λιγότερο από 400 εισιτήρια, αλλά σίγουρα στο γήπεδο βρίσκονται αρκετοί περισσότεροι οπαδοί του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός που είχε κατέβει να παίξει με ομάδα του Χανίων το 1998, ένα φιλικό με τον ΑΟ Χανίων. Είναι η πρώτη φορά που ο Πλατανιάς βρίσκεται στους μεγάλους και οι φίλοι του βλέπουν ως μεγάλη ευκαιρία να δουν τον πρωταθλητή Ολυμπιακό κοντά τους. Με πολλές αλλαγές οι δύο ομάδες. Για τον Πλατανιά, σε σχέση με το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό, αντί του Κυπουρού, σήμερα παίζει ο Ζάλοντοκ για πρώτη φορά στο πρωτάθλημα, ο Λευκορώσος. Και από εκεί πέρα, αντί του Κανακούδη αριστερά, παίζει ο Κουρτεσιώτης. Ενώ έχουμε και την επιλογή σήμερα στην άμυνα να πηγαίνει ο Στόλερ δεξιά, να πηγαίνει στο κέντρο της άμυνας δίπλα στο Δημήτρη, και να πηγαίνει ο Αργυρόπουλος δεξιά στην διάταξη 4-2-3-1 από πλευράς γηπεδούχων. Θα παρακαλούσα το σκηνοθέτη μας, τον Δημήτρη Αρβανίτη, μια βοήθεια σχετικά με το monitor που έχω δίπλα μου. Για τους γηπεδούχους, λοιπόν, με τον Αναστασάκο στην κορυφή, η διάταξη
Ζάλουντοκ, Αργυρόπουλος δεξιά, Στόλερ Δημήτρη στο κέντρο άμυνας αριστερά, Κουρτεσιώτης. Αγγιλέρα Τέτε, τα δύο αμυντικά χαφ, ο Ισπανός και ο Γκανέζος. Γιάννη Νασλίδης, ο σκόρερ στο Ολυμπιακό στάδιο και ο Μπέλιτς πλάγια. Ο Ναστασάκος στην κορυφή. Ενώ βλέπετε τον Ιμπαγάσα που χειροκροτείται από τους φίλους του Ολυμπιακού. Πάμε στην ομάδα του Μίτσελ που κάνει 4 αλλαγές σε σχέση με την ομάδα που έπαιξε κόντρα στον ΠΑΟΚ. Καθώς σήμερα μπαίνουν στην 11η Μήτρογλου, Μοντέστο που παίζει δεξιά, Φετφατζίδης και Γκρέκο. Εδώ η διάταξη με μέγερη κάτω δοκάρια, Μοντέστο δεξιά σήμερα. Η επιλογή του Μίτσελ. Κοντρέρας με Μανολάς στο κέντρο της άμυνας, Χολέβας αριστερά. Γκρέκο, Φέισα, τα δύο αμυντικά χαφ με Φετφατζίδη δεξιά. Μασάντο στον άξονα. Αμπτούν αριστερά. Μήτρογλου στην κορυφή. Έχει μείνει στον πάγκο ο Τζιμπούρ. Και θα δούμε και τους αναπληρωματικούς των δύο ομάδων, ξεκινώντας από τους γηπεδούχους με Λαζαρίδη, Μαραγκουδάκη, Δέντσα, Μιρτσέτα, Τζάνι, Γιακουμάκη και τον Τσίντι, τον Τσίντιον Ιέμα, τον Γυριανό. Και από την άλλη πλευρά για τους πρωταθλητές Ελλάδος, Κάρολ, Παπάζογλου, Σιώβας, Βλαχοδήμος, Φουστέρ, Ιμπαγάσα και Τζιμπούρ, ο πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος. Με Μήτρογλου στην κορυφή που είχε σκοράρει ως αλλαγή στο μάτι με την Κέρκυρα τελευταία εκτός έδρας αναμέτρηση του Ολυμπιακού. Σήμερα η ομάδα του Πειραιά. Διαιτητής της συνάντησης από το σύνδεσμο της Κέρκυρας ο Τάσος Κάκος, έτοιμος να μπει στο γήπεδο με τους βοηθούς του, τους κυρίους Ευθυμιάδη και Καρεσαρίδη. Τέταρτος είναι ο κύριος Δελφάκης από το σύνδεσμο Αρκαδίας, για να πάμε σιγά σιγά στη τελική ευθεία για την έναρξη του αγώνα εδώ στα Χανιά σήμερα. Πάμε να ακούσουμε τον Διονύση Τρούμπο που θα είναι κοντά στον Άγγελο Αναστασιάδη, να τον καλησπερίσουμε. Έλα Διονύση. Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα και στους φίλους τηλεθεατές. Να πούμε για τις απουσίες μας και τις ανέφερες και τους λόγους για τους οποίους δεν αγωνίζουν τους συγκεκριμένοι ποδοσφαιριστές σε σχέση με το μάτς με τον Παναθηναϊκό. Ο Κύπουρος, ξεκινώντας από θέση του τερματοφύλακα την Παρασκευή στην προπόνηση, πες στη Λουμπάγκο. Προσπάθησε χθες, τελευταία προπόνηση, να προπονηθεί, δεν τα κατάφερε και έτσι αναγκαστικά έμεινε εκτός αποστολής, με αποτέλεσμα να ντεμπουτάρει με τη φανέλα στην βασική ενδεκάδα ο Βιτάλη Ζάλουντοκ. Από θέματα καρτών ταλαιπωρούνται δύο ποδοσφαιριστές πέρα από τραυματισμούς. Έχουμε δύο ποδοσφαιριστές με κίτρινες κάρτες και αυτός είναι στη μεσαία γραμμή ο Κάιλατζιτς, ο οποίος είναι από τους κινητήρους μοχλούς ομάδας αλλά δεν μπορεί να αγωνιστεί σήμερα, όπως και ο Πέτρος Κανακούδης. Και να πούμε ότι από την άμυνα λείπει και ο Γιάννης Ποτουρίδης, γιατί υπάρχει αυτή η συμφωνία των δύο ομάδων στην ρήτρα, αν θέλετε, του δανεισμού του ποδοσφαιριστή από τον Ολυμπιακό στον Πλατανιά. Ακούσα τον Νίκο Γαβαλά νωρίτερα. Πάμε και στο ρεπορτάζ πλέον για την ομάδα Ολυμπιακού, πέρα από την παρουσία των οπαδών του, για να ακούσουμε. Έλα Νίκο, καλησπέρα και πάλι. Γιώργο, θα πρέπει να πούμε ότι ο Μίτσελ έχει αφήσει εκτός αποστολής τόσο τον Μανιάτη όσο και τον Αβραάμ Παδόπουλο. Κρίθηκε σκόπιμο να προφυλαχθούν διότι είχαν μικροπροβλήματα τραυματισμών, αλλά σύμφωνα με ενημέρωση που έχουμε από το ιατρικό επιτελείο του Ολυμπιακού, τον γιατρό της ομάδας, τον κύριο Χρήστο Θεό, και οι δύο θα είναι στη διάθεση του Ισπανού τεχνικού για το ντέρμπι των αιωνίων της επόμενης αγωνιστικής στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Είναι εκτός αποστολής επίσης ο Διακητέ με τον Πάντελιτς, που δεν είναι στα πλάνα του Μίτσελ για τη νέα χρονιά και από τώρα δείχνει, ανοίγει τα χαρτιά του για το τι προτίθεται να κάνει στο ρόστερ. Είναι δεδομένο ότι θα μακριθούν ποδοσφαιριστές που είναι αυτή τη στιγμή στο ρόστερ του Ολυμπιακού. Είναι εκτός επίσης ο Λικογιάννης, ο Πίνο που τελεί υπό σιωπηρή τιμωρία και ο Μπόατεκ, που ακόμη δεν έχει λυθεί το θέμα της αποδέσμευσής του από την ΝΕΠ ώστε να αποκτήσει δικαίωμα συμμετοχή στους αγώνες του Ολυμπιακού. Σίγουρα θα είναι στο δυναμικό του Ολυμπιακού στη νέα περίοδο ο Μπόατεκ, εφόσον δίδει στο αρχικό σχήμα στο σημερινό μάτς. Τον Ολυμπιακό η μπάλα με τον Μοντέστο. Φετφατζίδης. Σήμερα ο Πλατανιάς εμφανίζεται με 3 αλλαγές σχέση με το μάτι με τον Παναθηναϊκό, απέναντι στον αίτητο εκτός έδρας πρωταθλητή Ελλάδος, καθώς η μοναδική του Ολυμπιακού φέτος είναι στο Καραϊσκάκι με τον Ατρόμητο, και με τη συμμετοχή για πρώτη φορά στο πρωτάθλημα του Λευκορώσου του Ζάλντου. Είχε παίξει μόλις ένα μάτι στο κύπελο με την Αναγέννηση. Από την άλλη πλευρά, και τελικά εκτελείται βεβαίως από την αριστερή πλευρά όπως ο Ολυμπιακός, το κόρνερ. Ο Ζάλντου ναι μεν βγήκε, αλλά έχουμε ένα δεύτερο συνεχόμενο κόρνερ. Χάνει την μπάλα ο Δημήτρης. Πήρε ο Μασάντο, αφήνει για τον Φετφατζίδη. Μήτρογλου μπαίνει στην περιοχή, μπερδεύεται με τα πολλά κοντρόλ. Πάει για το σούτ, η κόντρα. Στο 41. Ξανά η φάση.
για το βρικό το μάτς με πολλά λάθη τα τελευταία λεπτά και με διακοπές βέβαια αρκετές. Δημήτρης. Στο 45. Πολλά λάθη εδώ τώρα. Κι άλλο ένα τώρα από τον Δημήτρη. Ο Φετφατζίδης για τον Μήτρογλου. Ο Μασάδο για τον Μήτρογλου. Κινείται ο Αμπτούν, ο Μήτρογλου με προσποιήσεις. Περνάει, κάνει το shoot out. Στο 44 Ολυμπιακός. Εκπληκτικό 1-2 του Ιμπαγάσα με το Φουστέρ και η πάσα του Αργεντινού. Ο Ζάλουντοκ. Στο τέταρτο με τον Μήτρογλου. Βγαίνει νικητής. Ενώ ο Ιμπαγάσα πάει για το κόρνερ και αποθεώνεται από όλο το γήπεδο. Βορρά υποδέχεται τον Πλατανιά σε ένα παιχνίδι που είναι μεταξύ αυτών τα οποία θα επηρεάσουν με το αποτέλεσμά του στην έκβαση της μάχης για την αποφυγή του υποβιβασμού. Η Βέρεια είναι σαφώς σε δυσκολότερη θέση από τον Πλατανιά, αφού βρίσκεται 3 πόντους πίσω από το σημερινό της αντίπαλο και θέλει οπωσδήποτε την νίκη για να διατηρήσει τις πιθανότητες της για παραμονή στη Super League. Ενώ από την άλλη πλευρά οι κριτικοί ξέρουν ότι σε περίπτωση δικής τους νίκης σήμερα σιγουρεύουν μαθηματικά την παραμονή, ό,τι και αν γίνει την τελευταία αγωνιστική. Πάμε να δούμε όμως πώς παρατάσσονται οι δύο ομάδες, καθώς είμαστε λίγο πριν από την σέντρα με το Κοταρίδη κάτω από τα δοκάρια λόγω της απουσίας του Λόπεζ Ιβέρια, το Γεωργιάδη δεξιά, τον Αμαραντίδη αριστερά, ο Ρέστες και Μπάρμπα στο κέντρο της άμυνας, ο Γεωργίας με τον Καλογέρη ανασταλτική μέση, δεξιά στα χάφ όλα ήταν αριστερά ο Γιγέρμο Πέρεθ και στην κορυφή ο Κόστλι με τον Ιωάννου στο 4-4-2 για τους γηπέδους. Από την άλλη πλευρά ο Άγγελος Αναστασιάδης για τον Πλατανιά βάζει τον Ζάλουντοκ κάτω από τα δοκάρια, τον Στόλερ δεξιά στην άμυνα, τον Κουρτεσιώτη αριστερά, Ποτουρίδη και Δημήτρη Ποτουρίδης και Δημήτρης είναι στο κέντρο της άμυνας, ο Αγγιλέρα με τον Γκάλατζιτς η ανασταλτική μέση, ο Γιάννου δεξιά, ο Νασλίδης αριστερά και ο Τέτε πίσω από τον Αναστασάκο. Αναπληρωματική για τους γηπεδούχους ο Κατημήρης, ο Μπερτέν, ο Καλτσάς, ο Παυλίδης, ο Ρεάνο, ο Μοκάκε και ο Τσιμογιάννης. Για τους φιλοξενούμενους ο Λαζαρίδης, ο Αργυρόπουλος, ο Ντέντσας, ο Μαρκουδάκης, ο Μιτσέτα, ο Μπέλιτσε και ο Τσιντή. Διαιτητής της αναμέτρησης ο Αμπάρκιολης με βοηθούς το Σαραϊδάρη και το Βασιλιάδη. Τέταρτος ο Θάνος. Να πούμε ότι υπάρχουν σημαντικά προβλήματα για την Βέρεια, βασικοί ποδοσφαιριστές, για να βάλει το πόδι του ο Ποτουρίδης και να βγάλει σε κόρνερ. Κόρνερ πλασαριστά από τον Γεωργιάδη για τον Γιγέρμο Πέρεθ και πάλι ο Γεωργιάδης. Τώρα η σέντρα, η κεφαλιά, μπλοκάρει ο Ζάλουδοκ. Η κεφαλιά ήταν από τον Ορέστες. Γεωργιάδης πολύ δυνατά για τον Καλογέρη, έξω η μπάλα. Out. Φωνές από τον Αναστασιάδη και ο Ζάλουντοκ στο Στόλερ. Γεωργιάς. Σέντρα για τον Κόστλι, ο Ιωάννου στρώνει, επέμβαση από τον Ζάλουντοκ, κόρνερ. Τεράστια ευκαιρία χαμένη για την Βέρεια στο 19 με τον Ιωάννου. Και ο Ζάλουντοκ ο οποίος λειτουργήσε σωτήρια για τον Πλατανιά. Σε αυτήν εδώ τη φάση από τη σέντρα του Γεωργία και την κεφαλιά του Κώστη, ο οποίος τρώνει κατά τρόπο εξαιρετικό στον Ιωάννου. Δείτε, εξεπής φάση από αυτές που λες ότι είναι πάρα πολύ εύκολες για να τις τελειώσει με επιτυχία ένας επιθετικός, αλλά δεν την τελείωσε όπως θα ήθελε ο Ιωάννου. Μπλόκαρε ο Ζάλουντοκ στην εκτέλεση του κόρνερ από τον Γιγέρμο Πέρεθ. Γεωργιάδης μπροστά για τον Ιωάννου, δυνατά βγαίνει ο Ζάλουντοκ. Τα πόδια εκτός περιοχής, ο τερματοφύλακας του Πλατανιά.